της Βουλής, 45 μαθητές και μαθήτριες και 2 εκπαιδευτικοί από το δεύτερο τμήμα του Γυμνασίου Σκίδρας, Πέλλας. Η Βουλή τους καλωσορίζει. Θα συζητηθεί τώρα η με αριθμό 610-2012 επίκαιρη ερώτηση του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας κ. Γρηγόρη Αποστολάκου προς τον Υπουργό Οικονομικών σχετικά με την εισοδηματική ενίσχυση των οικοκυριών των ορεινών και μειονεκτικών περιοχών. Στην ερώτηση του κ. Αποστολάκου θα απαντήσει ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομικών, ο κ. Φίλιππος Σαχινίδης. Παρακαλείται ο ερωτών βουλευτής Λακωνίας της Νέας Δημοκρατίας, κ. Γρηγόρης Αποστολάκος, να διατυπώσει την ερώτησή του. Κύριε Υπουργέ, πριν από 2-3 μήνες, παραμονές Χριστουγέννων, σας κατέθεσα μία ερώτηση αναφορικά με τις εισοδηματικές ενισχύσεις των αρχηγών των οικογενειών των ορεινών και μειονεκτικών περιοχών της χώρας. Αυτό γίνεται με βάση το νόμο 3016 του 2002. Η απάντηση την οποία μου δώσατε τότε ήταν ότι στον προϋπολογισμό του 2012 δεν έχουν αλλάξει τα εισοδηματικά όρια που, αν δεν κάνω λάθος και δεν κάνω λάθος, είναι 4.700 ευρώ ετησίως. Όμως, έχει παρουσιαστεί το εξής φαινόμενο. Αλλάξατε τον τρόπο και τη διαδικασία υπολογισμού του εισοδήματος, με βάση το τεκματό εισόδημα. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα, με ένα παράδειγμα να σας πω μόνο, ότι σε κάποιον ο οποίος έχει μηδενικό εισόδημα, υπολογίζεται μια οικία 70 τετραγωνικών μέτρων ως εισόδημα 5.000 ευρώ ετησίως, άρα αυτό δεν θα πάρει το επίδομα αυτό το εισοδηματικό. Αντιλαμβάνεστε τι τεράστια αδικία, τι τεράστια προβλήματα δημιουργεί όλη αυτή η ιστορία στο επίπεδο της οικονομικής και της κοινωνικής συνοχής της χώρας αυτής. Ξέρω πολύ καλά ότι το όφελος του κρατικού προϋπολογισμού δεν είναι πάνω από 40 εκατομμύρια ευρώ ετησίως. Από εκεί βρήκαμε να εξοικονομήσουμε πόρους. Θέλω να ακούσω ειλικρινά την απάντησή σας για ποιο λόγο έγινε αυτή, αν θα μου επιτρέψετε την έκφραση, υποκριτική εφαρμογή της διάταξης αυτής, η αλλαγή του τρόπου και της διαδικασίας καθορισμού των κριτηρίων, γιατί στην ουσία έρχεται να αναιρέσει την εφαρμογή του ίδιου του νόμου 3016. Θα ήταν πιο ειλικρινές να πείτε, περιμένω να ακούσω με μεγάλο ενδιαφέρον την απάντησή σας, να πείτε ότι ξέρετε κάτι, τον καταργούμε τον νόμο, όχι μέσα από ένα τρίκ που έχει να κάνει με την αλλαγή του τρόπου υπολογισμού του εισοδήματος, να καταλήγουμε στα όποια αποτελέσματα καταλήγουμε, όπου να στερηθούν χιλιάδες νοικοκυριά αυτή την επιδότηση. Θα σας πω ένα μόνο παράδειγμα μόνο. Το 80% των δικαιούχων στην ιδιαίτερη πατρίδα μου στη Λακωνία έχουν κοπεί, δεν το παίρνουν. Αν αυτό είναι στις προθέσεις της κυβέρνησης και του Υπουργείου Οικονομικών, να μας το πείτε ευθέως, να ξέρουμε τι γνωρίζουμε. Πιστεύουμε ότι υπάρχουν πολλά ισοδύναμα οικονομικά μέτρα τα οποία μπορούν να ληφθούν, ούτως ώστε να μην αντιμετωπίσουν και αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι έχουν κατά πολύ ξεπεράσει τα όρια της φτώχειας, αυτή τη δυσβάστακτη οικονομική πολιτική, η οποία τους οδηγεί στο όλεθρος και την καταστροφή. Περιμένουμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον την απάντησή σας. Ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομικών, κ. Φίλιππος Σαχινίδης, έχει το λόγο. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ο κύριος συνάδελφος βάζει δύο διαφορετικά ζητήματα. Το ένα το ζήτημα είναι το συγκεκριμένο επίδομα, το οποίο παρέχεται στους κατοίκους των ορεινών και μειονεκτικών περιοχών, και ο τρόπος και οι διαδικασίες οι οποίες χρησιμοποιούνται προκειμένου να προσδιορίσουμε ποιοι είναι οι δικαιούχοι, και βάζει και ένα γενικότερο ζήτημα, το οποίο έχει να κάνει με τις κοινωνικές μεταβιβάσεις που πραγματοποιούνται από την πλευρά του κράτους, προκειμένου να στηριχθούν όποιοι πραγματικά μέσα στις τόσο δύσκολες συνθήκες έχουν ανάγκη. Στο μεν θέμα των κοινωνικών μεταβιβάσεων θα αναφερθώ στη δευτερολογία μου, στο δε άλλο θέμα το οποίο θέτεται θα αναφερθώ στην πρωτολογία μου. Πολύ σωστά, κύριε συνάδελφε, προσδιορίσετε ότι η διαδικασία, ο τρόπος, ο χρόνος, καθώς και τα απαραίτητα δικαιολογητικά για την καταβολή της εισοδηματικής ενίσχυσης των μόνιμων κατοίκων ορεινών και μειονεκτικών περιοχών της χώρας μας καθορίστηκαν με κοινή υπουργική απόφαση των Υπουργών Οικονομίας, Εσωτερικών και Εργασίας που εκδόθηκε το 2002.
Στην ΚΙ αυτή καθορίστηκε και η έννοια του οικογενειακού εισοδήματος, το οποίο λαμβάνεται υπόψη για την καταβολή της εφάπαξ αυτής ενίσχυσης στους δικαιούχους. Και σύμφωνα με τον νόμο 3016, τον οποίο αναφερθήκατε το 2002, ήταν 600 ή 300 ευρώ αν το ετήσιο οικογενειακό εισόδημα δεν υπερεύαινε τα 1.500 ή τα 2.200 ευρώ αντίστοιχα. Και μέσα στη συγκεκριμένη υπουργική απόφαση αναφέρεται ότι ως ετήσιο οικογενειακό εισόδημα νοείται το συνολικό ετήσιο φορολογούμενο, πραγματικό ή τεκμαρτό, καθώς και το απαλλασσόμενο ή φορολογούμενο με ειδικό τρόπο εισόδημα του φορολογούμενου, της συζύγου του, των αλληλίκων τέκνων του από κάθε πηγή. Από τη θέσπιση λοιπόν της ενίσχυσης αυτής λαμβάνεται υπόψη όχι μόνο το πραγματικό εισόδημα των φορολογουμένων, αλλά και το τεκμαρτό ή το απαλλασσόμενο ή το φορολογούμενο με ειδικό τρόπο. Επίσης, να σας θυμίσω από το έτος 2003 ως και το 2009, τα προβλεπόμενα από τον νόμο εισοδηματικά όρια που ανέφερα προηγουμένως, αναπροσαρμόστηκαν με βάση το ποσοστό με το οποίο αυξήθηκαν κατ' έτος οι αγροτικές συντάξεις, δεδομένου ότι η πλειονότητα των δικαιούχων που ελάμβαναν την ενίσχυση ήταν συνταξιούχοι του ΟΓΑ. Τα δύο τελευταία χρόνια, κύριε συνάδελφε, γνωρίζετε καλά ότι τόσο το 2010 όσο και το 2011 δεν δόθηκαν αυξήσεις στις συντάξεις του ΟΓΑ και ως εκ τούτου δεν έγινε καμία αναπροσαρμογή των εισοδηματικών ορίων. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι ο λόγος που δεν αναφέρθηκα στην έγγραφη απάντηση την οποία σας είχα δώσει, στη διαδικασία και τα κριτήρια χορήγησης ενίσχυσης στην προηγούμενη γραπτή απάντησή μου, είναι ότι αυτά δεν μεταβλήθηκαν, απλώς δεν αυξήθηκαν τα εισοδηματικά όρια που λαμβάνονται υπόψη για την καταβολή. Βεβαίως, υπάρχουν 30 εκατομμύρια εγγεγραμμένα στις πιστώσεις του προϋπολογισμού, όπως σας είχα αναφέρει, και αντιλαμβάνομαι από την ερώτηση την οποία καταθέσατε και από τον τρόπο που την αναπτύξατε, ότι αυτό το οποίο εσάς αυτή τη στιγμή σας δημιουργεί έναν προβληματισμό είναι ότι έχει αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο προσδιορίζεται το τεκμαρτό εισόδημα. Και θα ήθελα, σας παρακαλώ, στην ανάπτυξη της ερώτησής σας να το καταστήσετε αυτό, αν θέλετε, περισσότερα καθαρά, για να είμαι σε θέση για να μπορέσω να σας απαντήσω στο ερώτημα το συγκεκριμένο το οποίο καταθέσετε. Εμείς δεν έχουμε αλλάξει κάτι μέχρι στιγμής. Ακολουθήσαμε μια διαδικασία η οποία ακολουθούνταν και δεν έχουμε αλλάξει απλώς τα εισοδηματικά όρια. Θα ήθελα λοιπόν, σας παρακαλώ, να μου πείτε τι είναι αυτό που σας κάνει να πιστεύετε ότι υπήρχε κάποια, αν θέλετε, πρόνοια από τη μεριά του Υπουργείου Οικονομικών να στερήσει από κάποιους δικαιούχους, μέχρι χθες, γιατί από ό,τι μου λέτε, ας πούμε, από την ιδιαίτερη πατρίδα σας, κάποιοι στερήθηκαν την επιδότηση τη συγκεκριμένη που παρέχει το κράτος. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Παρακαλείται ο κύριος Γρηγόρης Αποστολάκος, βουλευτής Λακωνίας, να αναπτύξει την ερώτησή του. Λοιπόν, θέλω να είμαι σαφής. Ξέρετε πάρα πολύ καλά, ότι το 80% των δικαιούχων αυτού του κοινωνικού επιδόματος, αυτού του εισοδηματικής ενίσχυσης, έχει κοπεί. Μπορώ να σας καταθέσω και έγγραφα για αυτά. Από όλη την Ελλάδα, όχι μόνο από τη Λακωνία, την ιδιαίτερη πατρίδα μου. Εγώ πήρα μόνο από εκεί. Αλλά ξέρετε καλά και από αντίστοιχες ερωτήσεις άλλων συναδέλφων από άλλες πτέρυγες βολής, ότι αυτό είναι ένα πραγματικό γεγονός. Δεν αλλάξατε μεν το εισοδηματικό όριο, αλλάξατε όμως τον τρόπο υπολογισμού του εισοδήματος, όχι επαφιέμενη πάνω στη φορολογική δήλωση, αλλά βάζοντας τεκμαρτή προϋπολογισμό. Αυτό τι έχει σαν αποτέλεσμα? Σας το είπα και στην πρωτολογία μου. Ένας ο οποίος έχει μηδενικό εισόδημα φορολογική δήλωση, αν μένει σε ένα σπιτάκι, σε ένα ορεινό χωριό, στην ιδιαίτερη πατρίδα σας, στη Λάρισα, ή στον Πάρνο ή στον Ταΐγετο, το οποίο είναι 70 τετραγωνικά, θα το χάσει το εισόδημα. Το θεωρείτε δίκαιο αυτό? Το θεωρείτε ότι είναι εναρμονισμένο με τη λογική μιας πολιτείας που πρέπει να λειτουργεί με το πνεύμα της ισονομίας και της ισοπολιτείας? Και θα μου επιτρέψετε να σας θυμίσω ότι είναι υποχρέωση της διοίκησης όταν νομοθετεί, όταν δρά κανονιστικά, να θυμάται και το άρθρο 101 του Συντάγματος, την παράγραφο 4, σύμφωνα με την οποία θα πρέπει να λαμβάνει υπόψη της τις ορεινές και μειονεκτικές περιοχές, όχι μόνο όταν νομοθετεί η Βουλή, αλλά και όταν δρά κανονιστικά η διοίκηση. Λοιπόν, θέλω να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Το ποσό το οποίο εξοικονομείται είναι μηδαμινό. Είναι μια μεγάλη αδικία η οποία γίνεται σε ορεινές και μειονεκτικές περιοχές, σε ανθρώπους που έχουν ξεπεράσει τα όρια της φτώχειας. Δεν νομίζω θα σωθεί ο κρατικός προϋπολογισμός, αγαπητέ κύριε Υπουργέ, με τη λογική την οποία μου βάζετε. Σας εξήγησα τι συμβαίνει. Ξέρετε πολύ καλά, σας καταγράφω κάθε φορά λόγω αληθείας εδώ στην αίθουσα αυτή, ότι το αποτέλεσμα της αλλαγής του τρόπου υπολογισμού, κατά τεκμαρτό που το βάλατε, έχει ως αποτέλεσμα να κοπεί το 80%
και στη Λάρισα ακόμα θα έχει κοπεί, το ξέρετε καλά, το 80% των δικαιούχων της περασμένης χρονιάς. Νομίζω ότι μετά και την κατάληξη τη σημερινή που ακούσαμε νωρίτερα τον Αντιπρόεδρο της κυβέρνησης, θα έχετε τα περιθώρια να κάνετε μια διορθωτική κίνηση προς αυτή την κατεύθυνση. Το επιβάλλουν το ηθικό και το πολιτικό καθήκον πρώτον ημών και μετά όλοι οι υπόλοιποι από εμάς. Δεν θα ήθελα να επεκταθώ περισσότερο. Είναι θέμα ευαισθησίας πολιτικής, είναι θέμα κοινωνικής ευαισθησίας. Είναι άνθρωποι που πρέπει να μείνουν στον τόπο τους, αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα, καταδυναστεύονται από όλη αυτή την τραγωδία η οποία πλήττει την ελληνική κοινωνία, αλλά να μην φτάσουμε και στο σημείο να πληρώνουν και αυτοί κάτι για το οποίο έχουμε χρέος και πολιτικό και κοινωνικό και κυρίως συνταγματικό, να πράξουμε οτιδήποτε μπορεί να τους ελαφρύνει. Εγώ σας κάνω και έκκληση αυτή τη στιγμή να φροντίσετε σύντομα να διορθώσετε αυτή την αδικία. Ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομικών, κ. Φίλιππος Σαχινίδης, επί της δευτερολογίας. Δεν έχω κανέναν λόγο να διαφωνήσω με τον συνάδελφό μου, κύριε Πρόεδρε, σε ό,τι αφορά την ανάγκη στήριξης όλων αυτών οι οποίοι κατοικούν σε ορεινές και μειονεκτικές περιοχές και πολύ σωστά κάνει και μια αναφορά ο κύριος συνάδελφος στη σχετική αναφορά που υπάρχει, τη συνταγματική πρόβλεψη που υπάρχει. Θέλω να πω στον κύριο συνάδελφο ότι αν κάτι χαρακτηρίζει τις πολιτικές, τις κοινωνικές που έχει η χώρα μας, είναι ότι ενώ σε ό,τι αφορά το επίπεδο των δαπανών, κύριε συνάδελφε, βρισκόμαστε περίπου πάρα πολύ κοντά στο μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και αναφέρομαι ας πούμε στις κοινωνικές δαπάνες ως ποσοστό του ΑΕΠ, όταν έρχεται η ώρα να αξιολογήσουμε τον τρόπο με τον οποίο χορηγούνται αυτές οι δαπάνες και ποια είναι τα αποτελέσματα τα οποία επιτυγχάνονται, έχει καταγραφεί στατιστικά ότι σε πολύ λίγες περιπτώσεις οι κοινωνικές μεταβιβάσεις που πραγματοποιούνται από την ελληνική πολιτεία προς όλους αυτούς οι οποίοι χρειάζονται στήριξη, πετυχαίνουν το αποτέλεσμα να τους τραβήξουν έξω από την παγίδα της φτώχειας. Και ακριβώς επειδή τελικά έχει καταγραφεί ότι υπάρχει μία αναποτελεσματικότητα, γι' αυτό και αυτή τη στιγμή εκπονείται ειδική μελέτη που περιλαμβάνει και τα συγκεκριμένα επιδόματα στα οποία αναφέρεται η ερώτησή σας, με τη συνεργασία, την εποπτεία από το Υπουργείο Εργασίας, αλλά τη συνεργασία δύο διεθνών οργανισμών, είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και ο ΟΣΑ, και που σαν στόχο έχει να προσδιορίσει πρώτον ποιο είναι το σύνολο των κοινωνικών παροχών που πραγματοποιούνται και δεύτερον, αφού προσδιορίσει το σύνολο των κοινωνικών παροχών, να επισημάνει αν αυτές επιτυγχάνουν τα επιθυμητά αποτελέσματα και ποιες αναπροσαρμογές θα πρέπει να γίνουν έτσι ώστε κάποιες από αυτές τις παροχές που δεν μπορούν να πετύχουν τους στόχους που έχουν τεθεί, να σταματήσουν και να αποδεσμευτούν πόροι, έτσι ώστε να μπορέσουμε πραγματικά σε εκείνους που πραγματικά έχουν ανάγκη να δώσουμε τα ποσά τα οποία είναι επιθυμητό να δώσουμε. Θεωρώ λοιπόν ότι πολύ σύντομα θα έχουμε στα χέρια μας την απάντηση αυτή από την εργασία αυτή την οποία κάνει όπως σας είπα, ο ΟΣΑ και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο υπό την καθοδήγηση του Υπουργείου Εργασίας, και με το που θα έχουμε αυτά τα αποτελέσματα θα δούμε τελικά τι δυνατότητες υπάρχουν, έτσι ώστε αυτό το οποίο εσείς επισημαίνετε και καταγράφετε ως μια αντικειμενική διαπίστωση, ότι δηλαδή η αλλαγή του τρόπου προσδιορισμού του τεκμαρτού εισοδήματος οδήγησε σε μια εξαντικειμένου μείωση των δικαιούχων, να δούμε τελικά αν αν το αποτέλεσμα της αλλαγής του τρόπου υπολογισμού του τεκμαρτού εισοδήματος μπορεί να αντιμετωπιστεί μέσα από τις αναπροσαρμογές που θα γίνουν στις κοινωνικές παροχές στο πλαίσιο και της επισκόπησης που γίνεται και διεξήγεται. Κύριε συνάδελφε, ξέρετε, πριν λίγο καιρό παρακολουθήσαμε μια δημόσια συζήτηση όπου προσπαθούσε η χώρα να προσδιορίσει 325 εκατομμύρια και ήρθα σε φοβερή... Εκατομμύρια, κύριε συνάδελφε, δυστυχώς, 325 εκατομμύρια. Και ήρθα σε φοβερές συγκρούσεις με συναδέλφους μου από όλα τα υπουργεία, προσπαθώντας να μαζέψω 325 εκατομμύρια για να μπορέσει η χώρα να κλείσει. Και τα μάζευα εκατομμύριο. Κάλεσα τους γενικούς γραμματείς από όλα τα υπουργεία και τους παρακαλούσα ο καθένας από το Υπουργείο του να μπορέσει να μου συνεισφέρει. Αντιλαμβάνομαι αυτό το οποίο μου λέτε, ότι τα 40 εκατομμύρια μπορεί να είναι πάρα πολύ μικρό ποσό, αλλά θα ήθελα και εσείς να έρθετε κάποια στιγμή στο Γενικό Λογιστήριο και να νιώσετε την αγωνία που έχει κάθε φορά ο αρμόδιος υπουργός του Γενικού Λογιστηρίου όταν δέχεται
ως αίτημα από την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου να μαζέψει 325 εκατομμύρια, τα οποία θα πείτε εσείς, μα είναι ένα πολύ μικρό το 325 εκατομμύρια και κατά αναλογία για τα 40 είναι μικρό ποσό. Και όμως μας πήρε πάρα πολύ χρόνο και είχαμε και φοβερές συγκρούσεις και θα έχετε υπόψη σας και το τι συνέβη εκείνο το χρονικό διάστημα προκειμένου να καταφέρουμε να μαζέψουμε τα 325 εκατομμύρια έτσι ώστε να εγκριθεί στην Ελλάδα το δεύτερο δανειακό πρόγραμμα. Γι' αυτό και σας είπα, περιμένω την μελέτη, περιμένω τα πορίσματα της μελέτης και στη βάση των αποτελεσμάτων θα μπορέσουμε πραγματικά να αξιολογήσουμε ποιες αντικειμενικά δυνατότητες υπάρχουν, ώστε εάν συντρέχει και αποδειχτεί ότι συντρέχει λόγος για να αλλάξουμε τον τρόπο υπολογισμού του τεκμαρτού εισοδήματος, να το κάνουμε για να μπορέσουμε πραγματικά να αποκαταστήσουμε όλους αυτούς οι οποίοι έχουν ανάγκη και είναι κάτοικοι ορεινών ή δυσπρόσιτων περιοχών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Και εσάς και τον κύριο Αποστολάκο, και εισερχόμεθα με αριθμό 625 από 6 Τρίτου 2012 επίκαιρη